Για το πω, Ζαραλή, γάτα. Γράφεις. Ζαραλή, γάτα. Νάτι. Μπροστά, ρε, νάτι, Ζαραλή. Γάτα. Νάτι. Εκεί. Έξω, γάτα, ρε. Γάτα, Ζαραλή. Νάτι. Όρματι, πού είναι. Πού είναι. Φάτινα, ρε. Ζαραλή, γάτα. Κοίτα, γάτα του άλλα. Από εκεί. Έξω. Νάτι. Πού είναι. Ζαραλή. Γάτα, ρε. Πού είναι το αγόρι μου. Πού είναι, γάτα. Το καλύτερο παιδί. Γάτα, ρε, γάτα. Ζαραλή, νάτι. Έξω είναι, ρε. Έξω. Νάτι. Τρελαίνεται το μαλάκι. Νάτι. Ζαραλή, νάτι, γάτα. Πάρε το. Όχι, ρε, αυτή πειράζει. Νάτι το αγόρι, νάτι, ρε, πού είναι. Σταμάτω. Κάτσε κάτω. Τι κάνει, φίλο. Το καλύτερο σκυλί έχω. Έλα. Το καλύτερο σκυλί. Πού είναι ο Ζαραλής. Ζαραλή. Φύλαμε λίγο. Κοίτα. Εδώ. Φύλαμε λίγο. Μπράβο το αγόρι μου. Μπράβο. Το καλύτερο σκυλί. Το καλύτερο σκυλί. Τι είναι αυτό. Σας πήγω στη θέση του Ζαραλή. Είμαστε, βάλουμε να πει. Τι θες. Γιατί μιλάμε τώρα. Θέλω να το κοροϊδέψαμε 1, 2, 3, σου λέει. Μόνο σοκολατούρα. Άντε, γιατί με ζαλίσατε. Τι είμαι εγώ, μαλάκας.